Πλάκα τους πλάκα, λες να κάνω μπάνια με μια μισή εβδομάδα. Κατούρα ρε μαλάκα. Τι? Κατούρα. Μαλάκα τι σκατά ρε μαλάκα. Μαλάκα στον πάτο έφτασε. Δες λίγο στις συλλογές, μήπως ο Νέμα έβγαλε φωτογραφία τώρα. Μαλάκα γαμήθηκε. Μαλάκα δουλεύει όμως. Μαλάκα δουλεύει, δεν σταμάτησε να έχει live. Μαλάκα έτσι. Για δες όντως δουλεύει, όχι να. Μαλάκα, δουλεύει κανονικά νομίζω μπρο. Δεν ξέρω ρε. Μαλάκα. Δεν μ' αφήνει να το φορτίσω. Γαμό! Κατέβασε το water eject και βάλ' το να παίξει, λέει, να καθαρίσει το μικρόφωνο και ηχείο. Σου πουλάω iPhone 13 Pro σε καινούριο. 2% λέει ρε φίλε. Γάμισέ μας, δεν ξέρω, θα το μάθουμε τώρα. Άμα σβήσει, γαμήθηκε. Δεν δείχνει ότι φορτίζει ρε. Δείχνει ότι φορτίζει ρε φίλε. Αλλά λέει με παράκαμψη. Χαμήλωσε τη φωτεινότητα. Ισχύει. Κάτσε να χαμηλώσω. Φορτίζει αντίστροφα, από 3% πήγε 2%. Η Apple έχει εκδώσει οδηγίες συμβουλών χρήστες. Όταν βραχούν αντίθετα, συνιστάται να χτυπήσετε, λέει, απαλά τη συσκευή με το άνοιγμα του φορτιστή. Τι έκανα τώρα? Άλταψε μπρο. Μαλάκα με δουλεύει τώρα, δεν φορτίζει καθόλου με το μαλάκα που μου είπε να το κάνω αυτό. Τι λες βρε ηλίθιε. Όχι με σένα. Ποιος σου είπε πάλι να κάνεις τι? Μου είπανε να το χτυπήσω και τώρα ρε μαλάκα δεν φορτίζει καν. Μαλάκα είστε μαλάκα δεν σε ακουστικά ηλίθιο ρε μαλάκα. Ποιος σου είπε να το χτυπήσεις? Ένας γαμός Τι σπάς και μαλάκα. πού να ξέρω ρε μαλάκα. Όλοι γελάνε βρε ηλίθιε. Το ξέρω ρε βλάκα Χριστό.